Καλημέρα λοιπόν, έχουμε έρθει στο Μητό για να τρέξουμε μαζί με τον Νικηφόρο και ως συνήθως τον περιμένουμε να πάει να χέσει. Λοιπόν, θα μετρήσουμε ακριβώς, η ώρα είναι 7:51 έχει πάει, περιμένω ήδη 2-3 λεπτά, να δούμε πόση ώρα θα χρειαστεί για να ετοιμαστεί να ξεκινήσουμε. Έτσι, σημειωτέων έχω πάει από το σπίτι του, έχω πάρει από τις 7 η ώρα, έτσι, 7 η ώρα γίνει 8 παρά 10. Για να δούμε λοιπόν πόση ώρα θα κάνει. Λοιπόν, επανήλθαμε, η ώρα είναι και 55, ήταν πολύ λίγος, τώρα ή χέστηκε πάνω του και δεν σκουπίστηκε ή δεν έκανε τίποτα από τα δύο. Πασκαλέ, άτος, πάμε άτος. Θα πάρεις μια κοντά, είσαι 3 χιλιόμετρα μέρες, χέρι. Κρατάω το μπροστά του, κρατάω, βλέπει μόνο εμένα, το κάνω για... Ναι, το... Κοντάρι, ναι. Θα δείξουμε λίγο ακόμα. Τώρα κάναμε και τώρα ξημερώνει, παιδιά. Ίσα που βγήκε ο ήλιος, τρέχουμε όλο το βράδυ. Όλο το βράδυ. Και τώρα ξεμητάει ο ήλιος. Ό,τι ξύμνησε και αυτός, τον πήρα τηλέφωνο το πρωί να βγει για να πει κρυβόταν. Την πάλι για κάρτα στην κορυφογραμμή. Λοιπόν, σήμερα ήδη είμαστε 4 ώρες στο δρόμο, κοντεύει να ανοιχτώσει από ό,τι βλέπετε. Έχουν κάνει 142 χιλιόμετρα και πάνε να κάνουν το παγκόσμιο ρεκόρ. Είναι παγκόσμιο, μπορεί να είναι μικρό, αλλά είναι παγκόσμιο. Τι από εδώ πάνω πάμε, για να κλείσουμε γιατί θα πατήσουμε, τώρα μην νομίζουμε ότι τρέχουμε. Εδώ βλέπετε είμαστε στην τρίτη μέρα που τρέχουμε. Έχουμε καλύψει 425 χιλιόμετρα. Έχει φτάσει πια μεσημέρι της τρίτης ημέρας. Αλλά εμείς παίρνουμε χαμπάρι. Βλέπετε οι άλλοι τα έχουν παραπούσει εδώ. Καλημέρα. Πάω από το κομμάτι που σου λέω, που είναι μέσα στον αγώνα που είναι πριν την Καλοπούλα. Ναι. Και κατεβαίνει μέσα δίπλα, κατεβαίνει σε μέρα που είναι πλατείες και αυτό. Ναι. Θα βγουν το μολυξής και θα βγαίνεις. Οκ. Θα φτάνει. Καλά θα λέει. Δεν είμαστε έτοιμοι στον χρόνο. Ωραία. Ναι, έχουμε. Κάνα 2 μέρες ακόμα να το τρέξουμε, το έχουμε. Ναι. Δεν είμαστε στο μονοπάτι, εδώ θα το στέξουμε. Δεν είμαστε στην χειμώνα. Κατηφόρες, λίγο. Λοιπόν. Ακριβώς. Ναι, και 56, 57, 59. 59, 30 ακριβώς, τσακ. Λοιπόν. Από μόνοι του ρολόι, δεν χρειάζεται. Από μόνοι του. Ναι, μετά από 4 μέρες και 917 χιλιόμετρα. Άτο. Θα σας προπόνηση στο τέλος, παιδιά.